Τι θα γίνει ρε παιδιά? Όχι τέτοια, τι είναι αυτά? Σήκω στα χέρια σου ψηλά, συγκεντρώσου λίγο. Χαλαρά. Κάνεις πάνω τη ζώνη, συγκεντρώσου λίγο. Χέρι μετά, έτσι, τώρα είσαι. Έτσι, ωραία, χέρια πάνω Νίκο. Μπράβο. Μην γυρνάς, παίξει. Πόδι, εσύ. Τώρα, πόδι ρε Νίκο. Πόδι. Μπράβο. Πάρα να σας. Εντάξει. Πάμε, έλα. Πάμε, Νίκο, πάρα να σας. Έλα. Έλα ρε, τι! Δεν είναι δυνατό αυτό το χτύπημα! Τι γίνεται ρε παιδιά τώρα!